Καλησπέρα παιδιά, Κάλμε εδώ και καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε react σε Assetto Corsa clips από το TikTok. Αυτή την ιδέα την πήρα από έναν YouTuber στο εξωτερικό, νομίζω κάτι με Goozes, κάπως έτσι πρέπει να το λένε, άμα δεν κάνω λάθος. Και ναι, πάμε να κάνουμε react σε αυτό το τρέλα clips. 360 entry. Έχουμε ένα BMW Y65 507 γραμμά να διφτάρει στο Stockholm Revival through από τα αμάξια. Οκ. Αυτά τα φανάρια πίσω είναι. Οκ, εδώ έχουμε ένα μικρό τριφτάρι. Δεν έχει φωνή για κάποιο λόγο το βίντεο. Ο Μπρο ξέρει να τριφτάρει καλύτερα από μένα. Και αν ήξερα εγώ πόσο 5 χρονών, μπορεί να λέω και πολύ. What the fuck? Ακραίος. Οκ, Μόνα Λίζα. Οκ, το ντριφτάκι. Ωραίο μίξ έχει. Οκ, δεν τις το έχω. Λοιπόν, έχουμε ένα γκολφ στους δρόμους του Παρισιού. G920 αξία. Πώς νομίζουν το 12χρονο ότι είναι το super γόμα? Bro, what the fuck. Και εμείς κάνουμε τέτοια ταρκαρίσματα όταν είμαστε live 100%. Εν τω μεταξύ όλος είχε γράψει το comment καράφλας. Ναι. Οκ, έχουμε εδώ τον Bro, ο τσάκι για τους ποδελάουνους. Και παίζει να χτύπησε. Νομίζω RX7 είναι αυτό, μου δεν κάνω λάθος. Έχουμε και μια μπέμπα. Μ' αρέσει που το FOV το έχει προς τα πίσω και φαίνεται ότι πάει και πιο γρήγορα κιόλας. Έχουμε δύο μπέντζο. Γραφικάρες μαλάκα. Και smooth driving. Smooth. Εδώ έχουμε ένα μπαμπά με ένα παιδί να... Οκ. Έτσι θα είμαστε κι εγώ με το γιο μου αργότερα, όταν με το καλό κάνω παιδί. Οκ. Έλα. Μπράβο. Καλή φάση. Το συγκεκριμένο το mod πρέπει να κοστίζει αυτό με το range. Ωραίο. Μπρο έχει 30-60 και τρέχει έτσι. VR-άκι, θέλω να δοκιμάσω VR. Ο Μπρο πηγαίνει με 566. 600. Μαλάκα. Αυτό να ξέρεις πρέπει να χέστηκε πάνω του. Τι έχουμε εδώ? Μπρο έκανε αμάξι σπίτι του ρε. Οκ, ωραίο, αλλά άμα είχε μια λίγο καινούργιο τιμόνι θα ήταν πιο ωραίο πιστεύω. Όμως δεν πάει να είναι και γαμό. Οκ. 7 years ago. Trustmaster αξία.
Ο μπρο είπε να κάνει project Verstappen. Αυτός είναι ο γιος μου στο μέλλον. Honda Civicάκι. Όταν είσαι κάγκουρας και σου λέει ότι είναι μόνη της σπίτι. Μπορεί να είναι μεγαλύτερο από το μέλλον μου. Και ναι, αυτό ήταν παιδιά το βίντεο για σήμερα. Άμα σας άρεσε, αφήστε ένα like, ένα subscribe. Σήμερα είναι Κυριακή, την άλλη εβδομάδα ακριβώς, σε μια εβδομάδα ακριβώς θα είμαι Φόρμουλα 1 Αυστρία. Στα ντράκι θα έχει vlog τα πάντα, δηλαδή το πώς πήγαμε, με τι πήγαμε, τα ειστήρια κτλ, το πόσο βγήκαν όλα τα πάντα. Και ναι, άμα θέλετε να το δείτε, αφήστε κάτω στα comments ότι Δημήτρη, θέλουμε να δούμε την Αυστρία κτλ. Και μην ξεχάσετε να κάνετε στο TikTok ένα follow, γιατί και εκεί πέρα ανεβάζουμε πολλά. Και ναι, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.